Οι Avengers επιστρέφουν και η Marvel ανακοίνωσε το cast της ταινίας. Πολυαναμενόμενη επιστροφή των Avengers είναι καθοδόν, με τη νέα ταινία Avengers Doomsday να αναμένεται να προβληθεί στους κινηματογράφους τον Μάιο του 2026 και η Marvel μόλις αποκάλυψε το cast της ταινίας. Ονόματα όπως η Chris Hemsworth, Tom Hiddleston, Anthony Mackie, Sebastian Stan και άλλοι αγαπημένοι χαρακτήρες επιστρέφουν στη μεγάλη οθόνη. Αλλά αυτό δεν είναι το μόνο που μας περιμένει. Μαζί τους θα έχουμε την ομάδα των Fantastic Four και σημαντικά ονόματα από τους X-Men όπως Professor X, Magneto, Beast αλλά και πολλοί ακόμα άλλοι. Και φυσικά ανακοίνωση κορυφή, η επιστροφή του Robert Downey Jr. στο MCU, αυτή τη φορά ως Dr. Doom. Ωστόσο, τεράστια ονόματα όπως η Doctor Strange, Hulk και Spider-Man απουσιάζουν από τη συγκεκριμένη ανακοίνωση και αυτό είναι κάτι που έχει διχάσει μέχρι στιγμή στο κοινό. Αλλά μήπως η Marvel μας κρατάει κάτι ακόμα μεγαλύτερο και εντυπωσιακό για τη συνέχεια? Προσωπικά πιστεύω πως αυτή δεν ήταν η τελική ανακοίνωση του cast και πως η Marvel το παίζει πάρα πολύ έξυπνα και μας ετοιμάζουν κάτι πολύ μεγάλο. Μάλιστα είδαμε σχόλιο του Robert Downey Jr. στη σχετική ανακοίνωση, ο οποίος αναρωτιέται ότι αν θα είναι αυτό το τελικό cast, με τη Marvel να το απαντάει επίσημα ότι πάντα υπάρχει χώρος για άλλους. Θα κάνω μια μικρή πρόβλεψη και θα πω πως μην εκπλαγείτε αν ακούσετε ονόματα όπως η Tobey Maguire, Andrew Garfield, Ryan Reynolds, Hugh Jackman να επιστρέφουν και αυτοί στη μεγάλη οθόνη για να σαρκώσουν τους αγαπημένους μας χαρακτήρες. Εγώ απλά το αφήνω εδώ και τα λέμε σε λίγους μήνες.